Ξεκινήσαμε, σήμερα είναι τα εγγένεια της έκθεσής μας. Θα σας κάνω ένα μικρό βίντεο tour από τα έργα, γρήγορο μικρό βίντεο tour από τα έργα όλων εδώ των μελών του εικαστικού εργαστηρίου της Ξενοπούλου Βιβλιοθήκης και σας περιμένουμε να έρθετε να τα απολαύσετε. Είναι στον πρώτο όροφο, ανεβαίνουμε τις καλίτσες από το Σαν Μάρκο απάνω, στον πρώτο όροφο, και η έκθεσή μας είναι εδώ σε αυτήν την αίθουσα. Ας ξεκινήσουμε με το που ανεβαίνουμε τη σκάλα δεξιά. Εδώ έχουμε τα έργα, έχουμε βάλει καρτελάκι πάνω σε κάθε μας έργο με το όνομα του δημιουργού και την ονομασία του έργου και την τεχνοτροπία και διαστάσεις κτλ. Και αν κάποιος ενδιαφέρεται να το πουλήσει, υπάρχει και η τιμή. Εδώ λοιπόν είναι τα έργα της Χριστίνας. Εδώ έχουμε έργα της Δέσποινας, Ελιοτρόπια της Χριστίνας, πολύ ωραία σύνδεση αυτή της Δέσποινας. Της Μαριάννας, Moment of Inspiration όπως το ονομάζει. Πάλι εδώ μια μεγάλη σύνθεση της Δέσποινας που ονομάζονται Προσευχή, της Αμαλίας, δύο πολύ όμορφες συνθέσεις. Η Αναστασία, χωρίς τίτλο, το έργο ονομάζεται χωρίς τίτλο. Η Αναστασία επίσης. Και εδώ. Ορισμένοι έχουμε επιλέξει να βγάλουμε αυτό το πλαστικό μπροστά από την κορνίζα για να μην γυαλίζει, άλλοι όμως το έχουμε αφήσει. Ανάλογα. Η Αναστασία πάλι εδώ, δύο έργα. Οι διαστάσεις είναι 21x30. Δεν ξέρω αν φαίνονται στο κινητό, η διαφορά είναι διαφορετικό το μέγεθος στα έργα. Εδώ έχουμε της Άννα Μαρίας κάποιες συνθέσεις. Εδώ είναι μια σπουδή στον κυβισμό. Πάλι Άννα Μαρία, μεικτή τεχνική σε χαρτόνια πάνω. Επίσης εδώ είναι μεικτή τεχνική σε καμβά από την Άννα Μαρία. Πάρα πολύ ωραίο έργο. Αυτά εδώ είναι 4 δικά μου έργα. Εργάστηκα φέτος, πειραματίστηκα με τον πυρογράφο, δηλαδή με ξύλο, και τα περιγράμματα όλα έχουν, και τα μαυρίσματα έχουν γίνει με πυρογράφο και με καμινέτο, και κατόπιν περάστηκε μελάνι ή ακριλικό χρώμα για να γίνουν οι φιγούρες και οι παραστάσεις πάνω στα έργα. Διακρίνεται που είναι ανάγλυφο, δεν έχω βάλει μπροστά το πλαστικό, οπότε μπορεί ο επισκέπτης να το ακουμπήσει το έργο και να δει που είναι ανάγλυφο. Αυτά είναι 4 δικά μου εργάκια. Εδώ έχουμε της Μαρίας. Επίσης εδώ η Μαρία. Η Αμαλία πάλι εδώ 2 έργα. Και άλλα 2 εδώ. Η Μαριάννα. Ακριλικά. Σε 30x40 είναι ο πίνακας, ο κάθε πίνακας. Διαστάσεις του. Επίσης πάλι η Μαριάννα. Εδώ της Μαρίας τα υπέροχα καμπαναρία από τη Ζάκηθο, η Ιερός Ναός Σκοπιώτισσας. Και εδώ η Χρυσάνθη, και αυτό πάρα πολύ ωραίο έργο, κόκκινες σκεπές. Και πάμε από την άλλη μεριά. Έχουμε βάλει και πάνω στον πάγκο
τα έργα μας. Εδώ είναι άλλο ένα δικό μου έργο, το οποίο το ονομάζω περίπατο στη βροχή. Δείχνει μια γυναικεία φιγούρα που περπατάει στη βροχή, και αυτό πυρογράφος και ακριλικά χρώματα. Και από την άλλη μεριά άλλο ένα έργο μου που ονομάζεται Θέαση, που έχει δύο φιγούρες που κρατάνε ομπρέλες και κοιτάνε στο υπερπέραν. Και αυτό είναι ανάγλυφο το έργο, και μάλιστα άμα το πλησιάσεις και μυρίσεις θα νιώσεις το καμένο το ξύλο από τον πυρογράφο, τη μυρωδιά του. Εδώ η Χρυσάνθη, μια πολύ ωραία σύνθεση του Αντριάν. Λες και είναι πραγματικότητα. Δουλεύει με λάδια ο Αντριάν. Και εδώ της Χριστίνας στο σπίτι στην εξωχώρα. Όσοι είμαστε από τη Ζάκηθο και έχουμε ανέβει στην εξωχώρα, το έχουμε δει αυτό το σπίτι. Πολύ ωραία η σύνθεση συγκεκριμένη. Η Αμαλία, η Ράνια, η Λουκία, και εδώ έργα της Λουκίας, η Βαρκούλα. Της Λουκίας είναι όλα αυτά εδώ τα έργα, της Δράνιας, της Αμαλίας στο ναυάγιο. Εδώ είναι έργα του Αντριάν, όλα δουλεμένα με λάδι. Μια πολύ μεγάλη σύνθεση της Λουκίας, ακριλικά σε καμβά πάνω. Η Φωτεινή, η Αναστασία, από το χωριό Γύρι φωτογράφη Πίνακας, Δανιέλ, και εδώ η Φωτεινή. Έχουμε εκμεταλλευτεί όλα τα σημεία που είναι διαθέσιμα, έργα του Αντριάν. Και κλείνουμε αυτό το tour με το έργο της Αναστασίας που δείχνει τους παξούς. Βεβαίως, άλλο να σας τα δείχνουμε μέσα από το βίντεο και άλλο να έρθετε από εδώ για να τα θαυμάσετε μόνοι σας. Σας περιμένουμε λοιπόν στον πρώτο όροφο του Σαν Μάρκο.